Κάποιος κορόιδευε! Και μείναμε στον ίσιο δρόμο! Να το σαφάρι! Κάποιος έκλεισε τον δρόμο! Κάποιος έμεινε στον ίσιο δρόμο! Δεν πας άλλο πίσω μαλάκα! Όχι, χαρά! Περίμενα να σε τραβήξω και σε βγάλω χαρά βρέχει από εκεί, πού θα πας? Θα με πέσει εκεί μέσα από σήμερα! Μίτσο, έλα μπράβο! Μη το δωρείς τα μάτια! Καλά με δέναμε! Έβγαζε διαφορικά ρε μαλάκα! Καλά ρε και το πήγα να τα βάλω κατευθείαν με τα ξεβέ! Ανεβαίνει αμάξι! Κατεβαίνει! Έλα Τρούλη! Το είχα! Τίμιο! Πιάστο από την μπάρα, στην μπάρα! Έλα γιατί έρχεται και αμάξι! Πού το μας? Από κάπου πάνω! Κάποιος μας έκοψε στον ίσιο δρόμο! Τράβα λίγο αυτό! Λίγο ακόμα! Αμόλα λίγο! Γιώργο, αμόλα λίγο! Αγροτικό είναι για μέσα! Αγροτικό είναι! Ο άλλος τώρα που καθημερινή είναι 4-4 είναι ρε! Θα πάμε πίσω! Έλα Γιώργο! Τράβα! Πάμε! Τράβα! Πάμε! Βάλε μάρσα ρε και εσύ λίγο! Θα πέφτεις μέσα ρε μαλάκα! Γιώργο! Πράσινε!